Καλώς ήρθατε. Βλέπω και τον βουλευτή, τον κύριο Μπουκόρου. Πρόεδρε, τους καμαρώνετε, δεν είναι? Και εμείς τους καμαρώσαμε. Από τα πατρό είναι Βλάχος και ο κύριος Γαργάλας που δεν τον χαιρέτησα και σας ευχαριστώ πολύ. Και τι μου λένε? Ναι, ότι είστε κύριε Μπουκόρου, σας είδα. Καλώς ήρθατε. Α, ναι, βεβαίως, μα είναι Βλάχος. Και ο κύριος Καμψογιάννης, βεβαίως. Η φορεσιά λοιπόν των Βλάχων είναι από την περιοχή της Μοσχόπουλας, που γνώρισε δόξες. Τους καμαρώσαμε και συνεχίζουμε. Τραγούδια της ξενιτιάς, αμέτρητοι στίχοι, γράφτηκαν για να περιγράφουν τα συναισθήματα και τα βιώματα των ξενιτεμένων,
αλλά και την προσμονή και την αγωνία, αυτό που είναι πίσω. Άλλα τραγούδια της τάβλας, άλλα μυρολόγια και βέβαια τραγούδια που χορεύτηκαν είτε στον αποχαιρετισμό είτε στην επιστροφή του ξενιτεμένου. Μιλώντας λοιπόν για τα παραδοσιακά αυτά της ξενιτιάς, στην ελληνική παραδοσιακή μουσική θα ήταν παράληψη να μην γίνει ειδική αναφορά σε ένα τραγούδι, στο ξενιτεμένο μου πουλί, που ταξίδεψε από τόπο σε τόπο σε όλη τη χώρα στην Ελλάδα, συναντώντας διάφορες παραλλαγές από τη Θράκη μέχρι τα Δωδεκάνησα. Ο στίχος με μικρές διαφοροποιήσεις μας λέει «Ξενιτεμένο πουλί και παραπονεμένο, η ξενιτιά σε χαίρεται και εγώ έχω τον καημό σου. Τι να σου στείλω ξένα μου, τι να σου πούμε που να είσαι. Σου στέλνω μήλο σέπεται, κηδόνι μαραγιάζει. Σου στέλνω και το δάκρυ μου σε ένα χρυσό μαντίλι. Το δάκρυ όμως καυτερό και καίει το μαντίλι». Ο ίδιος στίχος τραγουδήθηκε και χορεύτηκε κατά κόρον στην περιοχή της Υπήρου με τις μουσικές κομπανίες, με κλαρίνο, λαούτο, βιολί, ντέφι και παλιότερα και σαντούρι. Άλλοτε σε παγωνίσιο χορό και άλλοτε σε τσάμικο. Ταξίδεψε μέχρι τη Θράκη. Εκεί συνοδεύτηκε με την Κάιντα και αποδόθηκε στον χορό της Γίνκας ή Ξεσυρτού. Και από εκεί, στα νησιά του Αιγαίου, συνοδευόμενα κυρίαρχα από το βιολί και το λαούτο και αποδόθηκε στην Κάλυμνο, στον τοπικό χορό Ίσο, αλλά και στη Ρόδο και στη Λέρο, στα χορευτικά βήματα του Λέρικου. Και κάπως έτσι, σε όλα τα νησιά του Αιγαίου, οι ξενιτεμένοι τη στιγμή που ετοίμαζαν τις βαλίτσες τους για να επιστρέψουν στις πόλεις ή στις ξένες χώρες που μετήκησαν, στείνονταν το τελευταίο μεγάλο γλέντ του καλοκαιριού. Ας ακούσουμε λοιπόν την εκδοχή του τραγουδιού «Ξενιτεμένο μου πουλί», όπως αυτό αποδόθηκε στο Δωδεκάνησα.
Καημός δυσβάστακτος η ξενιτιά για το λαό μας. Έκανε πολλές οικογένειες, κομμάτια στην κυριολεξία. Μέγα παράπονο για τους γονείς και κυρίως για τη μάνα που χωρίζεται το παιδί της. Ο πόνος της μάνας, ο πόνος του αποχωρητισμού αποτυπώθηκε σε όλη τη χώρα στην Ελλάδα. Έτσι και στη μουσική παράδοση της Μακεδονίας, με το λαό να τραγουδά «Του ναύτη η δόλια η μάνα ζήγωνε και με τα δάκρυα η μάνα ζήγωνε, φούρνε καλέ να ψήσεις το ψωμί, καλά να το ροδίσεις, γιατί ο γιος μου θα ξενιτευτεί». Το 12ήμερο του Χριστουγέννου, σε πολλά χωριά της Μακεδονίας, οι άντρες τραγουδούν από σπίτι σε σπίτι τα κόλιαντα, δηλαδή τα κάλαντα, στο τέλος των οποίων λένε ευχές ή και τραγούδια για τους ξενιτεμένους, αν η οικογένεια έχει συγγενείς δικούς της στα ξένα. Στην Κοζάνη και στα Γραβενά τα συναντάμε περισσότερο το Πάσχα και κυρίως από γυναίκες. Χαρακτηριστική η περίπτωση των γυναικών στη Μιλέα της Κοζάνης, που τραγουδούν με τις όμορφες φορεσιές τους σε αυτόν που φεύγει για τα ξένα. Τώρα μαγιά, τώρα δροσιά, τώρα το καλοκαίρι, τώρα φουντώνουν τα κλαδιά και βγάζει γη σκοτάρι, τώρα και ο ξένος μπόλασε να πάει στα δικά του. Την τάση του Μακεδόνου για μετανάστευση διευκόλυνε η επίκαιρη θέση των πόλεων και των χωριών της δυτικής κυρίως Μακεδονίας προς την Ιταλία και προς τις βόρειες χώρες της Βαλκανικής αλλά και στην κεντρική Ευρώπη. Η φτώχεια και η αφόρητη σκλαβιά από τα πρώτα χρόνια της τουρκοκρατίας πύκνωσαν το ρεύμα των αποθυμιών από τη Μακεδονία προς τις χώρες εκείνες της Ευρώπης, όπου οι πολιτικές και οικονομικές συνθήκες ήταν καλύτερες. Τα καραβάνια από Σιάτιστα και Καστοριά, από Κοζάνη και Γραβενά κατευθύνονταν προς Βελιγράδι, Σεμλίνο, Βιέννη, Βουδαπέστη. Άλλοι δρόμοι από τη Θεσσαλονίκη οδηγούσαν στη Σόφια, στο Βιδίνι και από εκεί στη Βιέννη. Οι απόδημοι ξενιτεύονταν για μήνες και για χρόνια, κυρίως εποχικοί εργάτες, αλλά και τεχνίτες, κτίστες, ξυλουργοί, χαλκιουργοί και αργότερα ιδιοκτήτες επιτυχημένων επιχειρήσεων παρέμειναν στο εξωτερικό από 5 έως και 20 χρόνια με σκοπό κυρίως τον πλουτισμό. Γερμανία, Καναδάς και Αυστραλία αποτέλεσαν όπως για όλους τους Έλληνες τον τόπο της ξενιτιάς για την πλειοψηφία των Μακεδόνων στη μεταπολεμική περίοδο. Φλόρινα, Καστοριά, Κοζάνη, Βέρεια αποχαιρετούσαν και περίμεναν για χρόνια τους ξενιτεμένους συμπατριώτες τους. Και όσο περνούσε ο καιρός, και όσο μεγάλωνε η απόσταση που χώριζε τους απανταχού ξενιτεμένους από την πατρίδα τους, τόσο μεγαλύτερη γινόταν η αγάπη τους για αυτή. Δεν την ξέχασαν ποτέ. Διέπρεψαν στο εμπόριο, τις επιστήμες και σε άλλους τομείς και επέστρεψαν γεννόμενοι μεγαλύτερη εθνική ευεργέτης. Τρανό παράδειγμα για τη Μακεδονία, ο Ιωάννης Παπάφης, γνωστός για τις μεγάλες ευεργεσίες στη γενέτειρά του Θεσσαλονίκη, αλλά και στην Αθήνα και την Κωνσταντινούπολη. Παρόμοια φιγούρα στην Κοζάνη, ο Κωνσταντίνος Μαμάτσιος. Έφυγε για την Αμερική, δούλεψε σκληρά, κατάφερε να συγκεντρώσει αρκετά χρήματα και έβαλε στόχο της ζωής του να φτιάξει ένα νοσοκομείο στην Κοζάνη. Και έτσι έγινε. Και όσο να πούμε ιστορικά, δεν θα μπορέσουμε να αποτυπώσουμε την ξενιτιά όπως αυτή γράφτηκε στα δημοκρατικά μας τραγούδια και όπως την τραγουδούσαν οι γυναίκες στο Επταχώρη Καστοριά, στο βράδυ των Απόκρεων, που ήταν και η στιγμή του αποχαιρετισμού των ξενιτεμένων. Κινήσαν τα καράβια τα καστοριανά, κίνησε ο καλός μου να πάει στην ξενιτιά. Ούτε γράμμα μου στέλνει, ούτε αντιλογιά, μου στέλνει ένα μαντίλι με 100 φλουριά. Ας υποδεχτούμε λοιπόν το χορευτικό σύλλογο Νέας Ιωνίας Βόλου, που θα μας παρουσιάσει τραγούδια της ξενιτιάς, έτσι όπως αυτά γράφτηκαν στην περιοχή της Μακεδονίας. Και δεν θα μπορούσε να είναι άλλη έναρξη πέρα από την παραλλαγή του γνωστού τραγουδιού «Άσπρα μου περιστέρια», τραγούδι της ξενιτιάς, όπως αποδόθηκε στο πολύγυρο της Χαλκιδικής. Θα τους καλωσορίσουμε. Κάνουμε εξαέρωση.